Εορτάζουμε σήμερα σε ολάκερη την Ορθόδοξη Οικουμένη το μεγάλο δεσποτικό γεγονός της του Κυρίου Αναλήψεως και της αναβάσεως του εκ γης προς ουρανόν και της τοποθετήσεως του εκ δεξιών του Θεού και Πατρός, όχι μόνον ως Θεού, Υιού και Λόγου του Θεού, αλλά ως Θεανθρώπου, ως τελείου Θεού και τελείου ανθρώπου. Έχει μεγάλη σημασία αυτό το γεγονός, ότι ο Κύριος ανελήφθη όχι μόνον ως άνθρωπος ή μόνον ως Θεός, αλλά ως Θεάνθρωπος. Θα εξηγήσω το γιατί. Και παραλλήλως θλίβεται ολάκερη η Ρωμιοσύνη σήμερα ακριβώς επειδή εάλλο οι πόλεις που διαβάζω και εγώ σε αυτήν την ωραιοτάτη απεικόνηση της πτώσεως της Κωνσταντινούπολης και της αλώσεως της από τους Αγαρινούς, που έχει αγιογραφήσει εδώ ο προκάτοχός μου με την χρωστίδα, με τον γεγονός της χρώσεως από τον οίκο των Βλάχων και με την βοήθεια βεβαίως του λαού ολοκλήρου, αλλά και του, όπως ανέφερα προηγουμένως, συγκτήτορος αυτού του ιερού του μεγάλου του Κυρίου Χρήστου Πάχτα, τον οποίο και για μια φορά, όπως το κάνω κάθε χρόνο, και πάλι τον ευχαριστούμε. Αγαπητέ μου κύριε Αντιδήμαρχε, κυρία Πρόεδρε, Αγία Καθηγουμένη, αδελφές, Άγιοι Πατέρες και αδελφές, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Διήλθαμε την περίοδο των 40 ημερών της Αναστάσεως του Κυρίου και δόξα τω Θεώ μας έδωσε την δυνατότητα σήμερα η Εκκλησία να απολαύσουμε το μέγα γεγονός του Κυρίου Αναλήψεως. Μέγα γεγονός το οποίο σφραγίζει την όλη του εν γη πορεία, αλλά και την κάθοδό του εξ ουρανού στη γη, αλλά και την άνοδό του και πάλι και τον δοξασμό του προς τον Πατέρα και τον συνδοξασμό του ανθρώπου, γιατί περί αυτού πρόκειται. Βλέπετε τι ωραίο χρωστήρας και των Κυρίων Βλάχων, αλλά και των άλλων Αγίων Αγιογράφων ζωγραφίζουν αυτήν την ημέρα, ιστορούν αυτό το γεγονός. Με δόξα πάνω από τους μαθητές του αναλαμβάνεται από γης προς ουρανόν. Θα ήθελα στην αγάπη σας σήμερα λοιπόν να πάρω ένα κομμάτι από τον Απόστολο Παύλο για να δείτε γιατί η Εκκλησία τιμά και το γεγονός ετούτο, αλλά και όλη την κατά Χριστόν οικονομία. Έχω πει κι άλλη φορά να το υπενθυμίσω. Κατά Χριστόν οικονομία σημαίνει όσα μεγαλεία έπραξε η Παναγία Τριά στο πρόσωπο του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, από την ώρα της συλλήψεώς του στη Γαστέρα της Θεοτόκου της δακρυρωούσης σήμερα, μέχρι και την ώρα της Αναλήψεως και πράτη μέχρι σήμερα. Γράφει λοιπόν στην πρώτη προς Τιμόθεον επιστολή, 3ο κεφάλαιο, 4ο στίχο, ο Μεγάλος Παύλος. Μέγα εστί το της ευσεβίας μυστήριον. Θεός εφανερώθη εν σαρκή, εδικαιώθη εν πνεύματι, πι κεφαλαίο, εδικαιώθη εν πνεύματι. Όφθη αγγέλης, εκηρύχθη εν έθνεση, επιστεύθη εν κόσμο, ανελήφθη εν δόξη. Να το αποδώσουμε όσο μπορούμε και μάλιστα μπροστά σε εξαίρετους φιλολόγους, τον και ιστορικό της Αρνέας, τον αγαπητό μου εδώ φίλο που κάθεται δίπλα μου, τον Κύριο Κύριο. Είναι μεγάλη η ιστορία και η ευλογία του μυστηρίου της σωτηρίας του ανθρώπου. Μέγα το της ευσεβίας μυστήριο. Μεγάλο μυστήριο αυτό το γεγονός της ιστορίας του Χριστού μέσα στον κόσμο. Ο Θεός φανερώθηκε και με αστρόπινη σάρκα. Υπογραμμίστε το. Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Έγινε φανερός στον κόσμο μέσα από την σάρκα του. Φανερώθηκε όφθη αγγέλης. Έγινε ορατός από τους αγγέλους.
έγινε ορατός, υπογραμμίστε το, από τους αγγέλους. Μετέπειτα εδικαιώθη εν πνεύματι, πιστοποιήθηκε από την χάρη και την παρουσία και την θαυματουργία του Αγίου Πνεύματος. Εδικαιώθη εν πνεύματι, πιστοποιήθηκε ότι είναι ο Μεσσίας με την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Εκηρύχθη εν έφθε, φανερώθηκε και κηρύχθηκε ανάμεσα στους εθνικούς, επιστέφθη από τον κόσμο και τέλος αναλήφθηκε με δόξα. Μια φράση, όπως ξέρετε και εσείς, του Παύλου, έρχεται να καλύψει όλη τη δόξα του μυστηρίου της Εκκλησίας, της πίστεως, μέγατο της ευσεβίας, της πίστεως δηλαδή το μυστήριο του Χριστού μας. Από την ώρα της συλλήψεώς του Ευαγγελισμού της Παναγίας δηλαδή, μέχρι και την ώρα της αναλήψεώς του. Αυτό γιορτάζουμε κυρίως σήμερα και την ανάληψή του. Για να πάρουμε τα πράγματα ένα προς ένα. Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Τι σημαίνει η φράση αυτή? Τι γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα? Με μια φράση μόνο στην αγάπη σας. Δεν χρειάζονται πολλές θεολογίες σήμερα. Γιορτάζουμε το γεγονός ότι δεν θα μπορούσε ο Θεός να γίνει ορατός και αισθητός στους ανθρώπους. Δεν θα μπορούσες να τον δεις, να τον γευθείς σώμα και αίμα, να τον ακουμπήσεις, να τον δοξολογήσεις, να τον ακούσεις. Δεν θα μπορούσες καθόλου, εάν δεν έπαιρνε και ανθρώπινη σάρκα. Γιατί? Θεόν ανθρώπης ειδήν αδύνατον και Θεόν ουδείς εώρα και πόποτε. Κανείς δεν μπορεί να δει τον Θεό, ούτε τον είδε ποτέ κατά την φύση και κατά την ουσία του. Ούτε ο Μωυσής όταν έφτασε επάνω στο όρο Σινά είδε κάτι τέτοιο, αλλά τα οπίστια αυτού, τη δόξα δηλαδή και το μεγαλείο του. Τίποτε παραπάνω. Ώστε λοιπόν το πρώτο που γιορτάζουμε όταν λέμε χριστιανοσύνη, εννοούμε σήμερα το φοβερό γεγονός της σαρκώσεως του Κυρίου. Προσέξτε, δεν πήρε από την Παναγία ο Κύριος, δεν πήρε ανθρώπινο πρόσωπο. Είχε ανθρώπινο πρόσωπο. Ήταν ο Υιός και Λόγος του Θεού. Επιμένω, ήταν ο Υιός και Λόγος του Θεού. Ήταν το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδας. Τι παίρνει από την Παναγία? Δίνεται ολάκερη την ανθρώπινη φύση. Και από Θεός γίνεται θεάνθρωπος. Μια ανωτελεία. Θυμάστε όταν το ρώτησε ο νομικός, διδάσκαλε αγαθέ, τι ποιήσας ζωήν αιώνιον κληρονομήσω κλπ. Του λέγει, θυμάστε, τι με λες αγαθό? Κανείς δεν είναι αγαθός. Και πάλι, ο πατήρ μου μίζων μου εστί. Το χρησιμοποιούν οι χιλιαστές για να δημιουργήσουν πρόβλημα. Τι λέγει εδώ? Λέγει εδώ ο Μέγας Κύριος και Θεός μας ότι ήμουνα Θεός και είμαι Θεός, αλλά ντύθηκα και την ανθρώπινη σάρκα και είμαι μικρότερος από τον πατέρα μου, ότι ο πατήρ μου μίζων μου εστί. Εδώ είναι η ερμηνεία η πραγματική. Άραγε, παίρνοντας ανθρώπινη φύση, τι κάνει ο Θεός? Το χέρι. Πλούσιος ον ελελέη, επτόχευσεν υπερημών. Όντας πλούσιος, έρχεται και πτωχεύει. Γιατί? Για να μπορέσει να πλουτίσει τον πτωχεύσαντα πεσμένο άνθρωπο. Άραγε, όταν λέμε Χριστούγεννα, τι εννοούμε? Ότι ο Θεός εφόρεσε την ανθρώπινη φύση και έρχεται και γίνεται ο αισθητός, ορατός και γίνεται μάλιστα, έρχεται και γίνεται για μας σώμα και αίμα και μπορούμε και τον εγκευόμεθα. Ένα. Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Πάμε παρακάτω. Όφη αγγέλης. Δεν γνώριζαν οι Άγιοι, οι άγγελοι, ότι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, θα έπαιρνε και ανθρώπινη σάρκα. Δεν το ξέρανε. Και τούτο μάλιστα το τονίζει ο Παύλος στην πρώτη προς Κορινθίους του, γράφοντας εκείνο το περίφημο. Ότι το μυστήριο ετούτο ήταν σε συγγυμένο μυστήριο, όπως ξέρουμε εμείς οι παπάδες. Σε συγγυμένο μυστήριο. Δεν το ήξερε κανένας. Σε συγγυμένο μυστήριο, ούτε οι άγγελοι. Και όταν τον είδαν να γεννιέται από την υπεραγία Θεοτόκο, έμειναν κατάπληκτοι και πάνω και κάτω στη Βιθλεέμ, στο σπήλαιο ανέβαιναν κράζοντες δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευλογία. Δοξασμένος να είσαι, γιατί και στη γη έφερε στη δική σου την ευλογία. Δεν το ξέρανε. Και μετέπειτα το αγγέλουν και το εξαγγέλουν στον κόσμο. Ώστε Θεός εφανερώθη εν σαρκή, όφη αγγέλης.
Πάμε παρακάτω τώρα να δούμε εδικαιώθη εν πνεύματι. Φίλοι, μη μου ξεχνάτε κάτι και θα το τονίσω. Δεν θα μπορούσαμε να λέμε ο Χριστός είναι Θεός εάν το Πανάγιο Πνεύμα δεν ήταν εκείνο το οποίο δεν μας εδίδασκε για να μπορέσουμε να το πούμε κάτι τέτοιο. Πέμψο συμφέρει ημίν ή να απέλθω και άλλων παράκλητων πέμψο ημίν. Το πνεύμα της αληθείας ο παρά του Πατρός εκπορεύεται. Εκείνος υπενθυμίσει και θα σας θυμίσει τα πάντα και διδάξει σε εσάς τα πάντα, γιατί δεν μπορείτε να τα βαστάσετε όλα. Εκείνος διδάξει και υπομνήσει ημίν πάντα. Το Άγιο Πνεύμα, μιλάμε για τον Χριστό εν Αγίο Πνεύματι. Μιλάμε για τον Χριστό με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος, εν Αγίο Πνεύματι. Και τα πάντα που τελούμε σήμερα, μέχρι και τη Θεία Ευχαριστία, τι του λέμε του Κυρίου? Στείλε μας το Άγιο Πνεύμα για να κάνει το ψωμί τούτο σώμα σου και το αίμα τούτο να το κάνει, το κρασάκι τούτο να το κάνει αίμα σου. Εν Αγίο, κατάπεμψον το Παναγιό σου Πνεύμα ενθυμάς, τους παλιανθρώπους, τους παπάδες και τους δεσποτάδες και επί τα τίμια δώρα ταύτα. Ώστε λοιπόν έχουμε τα πάντα εν Αγίο Πνεύματι, εδικαιώθη εν πνεύματι, εκηρύχθη εν έθνεση. Τον αρνήθηκαν οι Ισραηλίτες. Θυμάστε τι είπε εκείνο το περίφημο? Ιερουσαλήμ, πως άκης η θέλησα επισυναγαγήν τα τέκνα σου, ως η όρνης επισυνάγει τα νοσία αυτής υπό τα σπέριγας και ούκη θελήσατε. Ή θέλησα να σας σκεπάσω σαν την όρνηθα που σκεπάζει τα πουλάκια της και αρνηθήκατε. Ο οίκος ημών μένει έρημος. Να τα χάλια τι κάνουν κάτω αυτή τη στιγμή στη Γάζα. Δεν είπαμε ότι η Χαμάς είναι καλή. Κοιτάξτε όμως και τα χάλια που κάνουν τούτοι. Χειρότεροι από εκείνους που σκότωσαν. Πόσους ανθρώπους σκότωσαν? Αυτοί έχουν σκοτώσει χειρότερους ακόμα και συνεχίζουν. Και το ανέχεται ο διεθνής παράγοντας. Τους εγκατέλειψε ο Θεός λοιπόν και λέει, θυμάστε, όταν πήγαν Έλληνες να πάνε τον δουν, θυμάστε, εχάρη πολύ και είπε, ήρθε η ώρα να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Όταν λέμε Έλληνες, δεν εννοούμε κατά ανάγκη αυτόχθονες Έλληνες, αλλά εθνικούς. Ξέρετε εσείς, εθνικού, τι είναι οι εθνικοί? Οι ειδωλολάτρες. Θα δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Από ποιους? Από τους πρώην ειδωλολάτρες. Πάμε παρακάτω. Εκηρύχθη εν έθνεση, επιστέφθη εν κόσμο. Ο κόσμος τον πίστεψε. Ως τι? Και εδώ θέλω να το τονίσουμε λιγάκι. Μεσσίας. Μεσσίας εβραϊκά σημαίνει ο απεσταλμένος εκ μέρους της Αγίας Τριάδος. Από τα πρόσωπα της Αγίας Τριάδος προς σωτηρία. Αυτό σημαίνει Μεσσίας. Είναι ο έσωστρης. Να το πούμε έτσι στα αρχαία ελληνικά. Περί αυτού πρόκειται. Πρόκειται για τον σωτήρα του κόσμου. Και γι' αυτό το χρησιμοποιείται Μεσάια στα εβραϊκά. Ο Μεσάια στα εβραϊκά είναι ο απεσταλμένος, ο σωτήρας. Και τέλος, ανελήφθη εν δόξη. Τι σημαίνει ανελήφθη εν δόξη? Συμφέρει ημίν ή να απέλθω ή να άλλον παράκλητον πέμψω ημίν. Το πνεύμα της αληθείας, ο παρά του Πατρός εκπορεύεται. Εκείνος ημάς υπομνήσει και διδάξει, το είπαμε προηγουμένως. Σας συμφέρει να φύγω για να στείλω το Άγιο Πνεύμα, ώστε ό,τι έκτισα εγώ εδώ να το απολαύσετε εσείς. Αυτή είναι η απάντηση της Εκκλησίας. Συμφέρει ο Κύριος να αναλυφθεί στους ουρανούς και να καθίσει εκ δεξιών του Πατρός. Πρώτον, το τι προσέφερε η ανάληψη. Συμφέρει εγώ αυτά τα οποία έκανα και υπέστηνα πάνω στο σταυρό να σας τα δώσω και να σας τα προσφέρω. Πώς θα τα προσφέρω? Όχι εγώ πλέον, αλλά το Πανάγιο Πνεύμα μέσω της δυνάμεως και της θαυματουργίας του οποίου τα πάντα αυτά γίνονται με δεκτά. Μπορεί κανείς και μετέχει σε αυτά. Μπορεί και τα ζει, τρώγει και πίνει το αίμα του Κυρίου. Κάνει κομποσκήν και κατεβάζει το Άγιο Πνεύμα κάτω. Είναι μεγάλη υπόθεση. Και ο παπάς, τι κάνει ο παπάς ο δεσπότης? Βλέπετε, όταν τελούμε τη Θεία Λειτουργία, θυμάστε τι λέμε? Κατάπεμψον το Πανάγιο σου Πνεύμα. Στείλε το Άγιο σου Πνεύμα. Δίνουμε εντολές στον πατέρα, οι παπάδες. Εμείς οι βρωμεροί, οι παλιάνθρωποι, δίνουμε εντολές και του λέμε στείλε. Το στείλε είναι προστακτική, κύριε Υπουργέ. Έχουμε αυτή τη δυνατότητα εκ μέρους του Κυρίου της Παναγίας Τριάδος δεδομένη σε εμάς. Τι? Να δώσουμε και εντολή ακόμα στον Κύριο. Στείλε μας και να τον παρακαλέσουμε για το Πανάγιο Πνεύμα να σταλεί κάτω.
Το πρώτο που γιορτάζουμε τη μέρα της Αναλήψεως είναι ο δοξασμός του Κυρίου. Η γελιοποίηση, οι ραβδισμοί, ο σταυρός, το αίμα, τα καρφιά, ακόμα δε και εκείνα τα σκαμπίλια που έφαγε ο Κύριος, βλέπετε ότι τώρα φεύγουν, πάει ο Κύριος, ο παθών Μεσσίας, φεύγει στην άκρη και έρχεται τώρα ο δεδοξασμένος σέσωστης. Ο Κύριος, ο δοξασμένος, ο βασιλεύς της δόξης και αποκαθίσταται στην πρώη του δόξα. Αυτό σημαίνει ανάληψη για τον Κύριο. Για μας σημαίνει κάτι άλλο. Σημαίνει έφυγε, το τόνισα στην αρχή, όχι μονάχα ως Θεός από την γη, αλλά ως Θεάνθρωπος. Πήρε και την ανθρώπινη φύση και την ενθρόνησε εκ δεξιών του Θεού και Πατρός. Ανελήφθης εν δόξη Χριστέ ο Θεός ημών, χαροποιήσας τους μαθητές και η επαγγελία του Αγίου Πνεύματος. Τι γίνεται δηλαδή εδώ? Το πλάσμα που έλαβε από τον Θεό την κατάρα, χούσι γη και ισχούν και εις γην απελεύσει, αυτή είναι η κατάρα του Θεού. Είσαι ακόμα πήγαινε στο δώμα. Αυτό του είπε το άνθρωπο. Τώρα του λέει, τι, κάθω εκ δεξιών μου, έως αν θύσω υπό τους πόδες σου, κάτω από τα πόδια σου, τους εχθρούς τους ίδιους. Κάθω εκ δεξιών μου, ή να θέσω τους εχθρούς σου υποπόδιον των ποδών σου. Κάτω από τα πόδια σου. Βάλει τον διάβολο κάτω από τα πόδια του Κυρίου. Και η ανθρώπινη φύση, ενθρονισμένη στην Αγία Τριάδα από την ώρα της Αναλήψεως, έχει τη δυνατότητα της μετοχής στην αγιοτριαδική ζωή. Αυτή είναι η υπόθεση της Αναλήψεως ολάκη. Την ημέρα αυτή για φέτος, για να μην προχωρήσω παρακάτω, γιορτάζουμε και την άλωση της πόλεως. Πολλές φορές έχει μιλήσει εδώ ο Πανοσιολογιότατος πατήρ Ιγνάτιος την ημέρα ετούτη και για την άλωση της πόλεως, με τα μυαλά που είχαμε και με την προδοσία την οποία έκανε δυστυχώς τότε η Ευρώπη και ο Πάπας να μην στηρίξουν τον Παλαιολόγο, αλλά προσπάθησαν να τον γελιοποιήσουν στη σύνοδο, όπως ξέρετε, Φεράρας Φλωρεντίας και να πεθάνει ακόμα και ο Πατριάρχης εκεί και υπέστησαν τα πάντα οι άνθρωποι δυστυχώς για να μπορέσει έτσι να ξεφτυλιστεί η αυτοκρατορία. Για να γράψει ως Μέμαν εκείνο το περίφημο μεγαλύτερο έγκλημα στην ανθρωπότητα δεν υπάρχει από την εγκατάλειψη της Δύσεως, που επέβαλε η στάση του Πάπα προς τον τότε αυτοκράτορα και τον Πατριάρχη και την Βασιλεία των Πόλεων. Ευχόμαστε από την καρδιά μας ο Θεός να στηρίζει τον Πατριάρχη μας. Δεν χρειάζεται πολλά εκεί, γιατί κάνουμε και κακό να λέμε. Να στηρίζει τον Πατριάρχη, να πάψουν ορισμένοι να μιλάνε για τον Πατριάρχη σαν να μιλάνε για τον Πάπα τους ή για κάποιον κληρικό ο οποίος είναι μειωμένης και γνώσεως και θελήσεως και πίστεως, και κυρίως να καταλάβουν ότι όταν πάει κανείς στην πόλη και τον βλέπει κοντζάν Πατριάρχη, με έβαλε και μίλησα εγώ των 3 ιεραρχών πριν μερικά χρόνια, και να έχει από κάτω 5 ανθρώπους. Εγώ σήμερα έχω εσάς και το χαίρομαι, πρεσβυτέρους, τις μοναχές, τους άρχοντες και των λαών. Τον ρωτάτε πώς κάνει Πάσχα, εκείνος ο Πατριάρχης εκεί πέρα? Τον ρωτάτε πώς κάνει Χριστούγεννα? Τον ρωτάτε οι γκρίζοι λύκοι αν έχουν τη διάθεση κάθε στιγμή να του πετάξουν και μολότοφ? Και τον ρώτησα γιατί, όταν είχα πάει την τελευταία φορά, γιατί τα παράθυρα του Αγίου Γεωργίου, του Πανσέπτου Ιερού Ναού, είναι κλεισμένα και μάλιστα μεταλλικός. Και αν μου έρθει Άγιε Ιερισσού μία μολότοφ ή κάτι άλλο από αυτά τα θηρία την ώρα που λέμε Χριστός Ανέστη, ποιος θα την πληρώσει? Το έθνος θα την πληρώσει. Απάντηση στον Πατριάρχη. Ευχόμαστε λοιπόν και σε εκείνον καλή δύναμη και σε εσάς χρόνια πολλά. Γιορτάζει το εκκλησάκι μας σήμερα και ευχαριστώ πάρα πολύ τους ιερούς μου αδελφούς, τους κληρικούς μας, τους άρχοντες, τον κύριο Αντιδήμαρχο, την κυρία Πρόεδρο, τον συγκκτήτορα του Μητροπολιτικού του, το μεγάλο τον Υπουργό, τον κύριο Πάχτα, στον οποίο θα στεκόμαστε δίπλα πάντοτε υπό οποιαδήποτε όψη, επιλογή και μορφή, και επιπλέον και εσάς για την αγάπη σας σήμερα εδώ.
Χρόνια πολλά και ευλογημένα της πάντας.